Κρεατίνη. Ένα από τα πιο μελετημένα συμπληρώματα. Πολλοί νομίζουν ότι είναι μόνο για το γυμναστήριο. Αυτοί όμως ξέρουν τη μισή αλήθεια. Πάμε σήμερα να μάθουμε τα πάντα για την κρεατίνη. Η κρεατίνη βοηθάει στη μυϊκή δύναμη, στην ισχύ και στην απόδοση κατά τη διάρκεια της άσκησης. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια, πολλές μελέτες δείχνουν ότι τα ωφέλη της δεν περιορίζονται μόνο στο γυμναστήριο. Σύμφωνα με δεδομένα, η κρεατίνη συμβάλλει στη διατήρηση της μυϊκής μάζας όσο μεγαλώνουμε, ενώ παράλληλα έχει μελετηθεί η θετική της επίδραση τόσο στη μνήμη όσο και στη γνωστική λειτουργία, ιδιαίτερα σε περιόδους αυξημένου στρες και έλλειψης ύπνου. Σύμφωνα με μετανάλυσεις, η κρεατίνη επιδρά θετικά στη μνήμη, την προσοχή και την ταχύτητα επεξεργασίας πληροφοριών από τον εγκέφαλο. Γι' αυτό σήμερα η κρεατίνη δεν απευθύνεται αποκλειστικά μόνο σε αθλητές, αλλά και σε κάθε άνθρωπο που θέλει να υποστηρίξει την καθημερινή του απόδοση και τη λειτουργικότητά του. Όσον αφορά τη χρήση της, δεν έχει σημασία πότε θα καταναλωθεί, αλλά η συνέπεια, ώστε να διατηρούνται επαρκή επίπεδα στους μυς. Συνήθως λαμβάνεται μια φορά μες την ημέρα, πριν ή μετά την άσκηση, ή και αν δεν γυμναστείς, κατά τη διάρκεια της ημέρας, οποιαδήποτε στιγμή. Και πολλοί μου κάνουν την ερώτηση στο γραφείο: ποια κρεατίνη επιλέξω? Η κρεατίνη που ξεχωρίζει στην αγορά είναι η μονοϊδρική μορφή και συγκεκριμένα όταν είναι μικροϊονισμένη, γιατί διαλύεται πιο γρήγορα και είναι και πιο εύκολη στη χρήση. Από όλα τα δεδομένα που έχω δει και όσο έχω ψάξει στη βιβλιογραφία, αυτό προκύπτει είναι ότι η κρεατίνη είναι από τα πολύ λίγα συμπληρώματα που έχουν τόσο μεγάλο επιστημονικό υπόβαθρο αλλά και πολυδιάστατη δράση. Και αν θα ήθελα να συνοψίσω τι χαρακτηριστικά πρέπει να έχει αυτή η κρεατίνη: καθαρή μορφή, σταθερή ποιότητα και καλή απορρόφηση. Γι' αυτό και επιλέγω την κρεατίνη της Nature Plus. Μια επιλογή που πληρεί όλα τα κριτήρια και τη συνιστώ ανεπιφύλακτα. Δοκιμάστε τη και μετά θα με θυμηθείτε.